Έχουμε ένα δρόμενο, ένα θεατρικό δρόμενο από το Καλλιτεχνικό Σχολείο Ηρακλείου και το οποίο ευχαριστούμε. Μας χόρεψαν και τα παιδιά πριν, έχουμε και το δρόμενο τώρα. Θα το παρακολουθήσουμε όλοι με πολύ χαρά. Έχουμε το κλείσιμο του συνεδρίου. Από τις κοιλάδες των Περσών. Καμένες του ήλιου. Ήρθα από τα βάχτρια της. Από τον ήλιο την γη. Με τους κακούς χειμώνες. Από την Εφρέμονα Αραβία. Έρχομαι από όλη την Ασία. Η Ασία που ως τη θάλασσα απλώνει τους πολλούς της λάβους. Και με θάλασσα βρέχει το χρυσό της στο μέτωπο. Και ακουμπάζει πόλεις με πανόρεους πύργους. Και ταιριάζει τα πλήθη ανθρώπων. Κοσμοπικτό, Ελλήνων και
Λοιπόν, φτάσαμε αισίως στο τέλος του συνεδρίου. Έχουμε καταγράψει σε αδρές γραμμές κάποια πορίσματα αυτών των 3 ημερών. Θα σας το παρουσιάσουμε. Ξεκινώντας από την πρώτη μέρα, η κυρία Κουτσουδάκη. Ευχαριστώ. Ολοκληρώνονται σήμερα οι εργασίες του 5ου Διεθνούς Επιστημονικού Συνεδρίου της Περιφερειακής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης Κρήτης. Ωραία. Με ακούτε καλύτερα? Ωραία. Ολοκληρώνονται σήμερα οι εργασίες του 5ου Διεθνούς. Μάλλον έχει κάποιο θέμα. Ωραία. Της Περιφερειακής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης Κρήτης με θέμα μορφές ανάπτυξης του σχολείου για βιώσιμο μέλλον, νέοι ορίζοντες στη σύγχρονη εκπαίδευση και σχολική ηγεσία. Έβριο οργάνωσε και πραγματοποίησε η Περιφερειακή Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Κρήτης με την υποστήριξη της Περιφέρειας Κρήτης, του ΕΣΠΑ, του Δήμου Ηρακλείου και των Συλλόγων Γονέων και Κηδεμόνων Πρότυπου Γυμνασίου και Πρότυπου Γενικού Λυκείου Ηρακλείου και υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας. Οι εργασίες του συνεδρίου πραγματοποιήθηκαν κατά κύριο λόγο διαζώσεις, ενώ κάποιες από τις ομιλίες και τις ανακοινώσεις διεξήχθησαν σύγχρονα εξ αποστάσεως. Κατά τις 3 ημέρες διεξαγωγής του συνεδρίου παρουσιάστηκαν 5 κεντρικές ομιλίες, 3 στρογγυλά τραπέζια, 1 τραπέζι εργασίας, 59 αναρτώμενες και προφορικές ανακοινώσεις, 7 εργαστήρια, ενώ το πρόγραμμα εμπλουτίστηκε με μουσικό και θεατρικό δρόμενο από μαθητές και μαθήτριες του Ομίλου Μουσικής Προτύπου Γυμνασίου και του Καλλιτεχνικού Γυμνασίου Ηρακλείου. Κρίνοντας από το πλήθος και την ποιότητα των εργασιών που υποβλήθηκαν και παρουσιάστηκαν, καθώς επίσης και από το υψηλό επίπεδο του επιστημονικού διαλόγου που διεξήχθη, θεωρούμε ότι το συνέδριο κρίνεται επιτυχές.
Το συνέδριο τίμησε με την παρουσία του ο Σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος Κρήτης Κύριος Ευγένιος, εκπρόσωποι της πολιτικής ηγεσίας, βουλευτές, εκπρόσωποι της αυτοδιοίκησης, της ακαδημαϊκής κοινότητας, καθώς και στελέχη εκπαίδευσης. Μηνύματα απέστειλαν εκπρόσωποι της πολιτικής ηγεσίας, βουλευτές, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, Πριτάνης και ο πρόεδρος του ΙΤΕ. Στο πλαίσιο της εναρκτήριας τελετής, απονεμήθηκε τιμητική πλακέτα από τον Περιφερειακό Διευθυντή Εκπαίδευσης Κρήτης, κύριο Εμμανουήλ Καρτσονάκη, στον Περιφερειάρχη Κρήτης, κύριο Σταύρο Αρναουτάκη, για το ιδιαίτερο ενδιαφέρον και τη διαρκή υποστήριξή του σε θέματα εκπαίδευσης στην Κρήτη. Η εναρκτήρια τελετή διανθίστηκε από τις μελωδίες του ομίλου μουσικής προτύπου Γυμνασίου Ηρακλείου. Η πρώτη κεντρική συνεδρία περιέλαμβανε την ομιλία του κυρίου Ευθύμη Λέκα, καθηγητή του Τμήματος Γεωλογίας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, ο οποίος αναφέρθηκε στη διαχείριση φυσικών κινδύνων στο σχολικό περιβάλλον σε περίοδο εξελισσόμενης κλιματικής κρίσης. Επίσης, περιέλαμβανε την ομιλία της κυρίας Φέδρας Μονάχου, επίκουρης καθηγήτριας της Σχολής Διοίκησης του Πανεπιστημίου του Yale, η οποία, χρησιμοποιώντας παραδείγματα από την Αμερική και τον υπόλοιπο κόσμο, εστίασε σε τρέχοντα ζητήματα δημόσιας εκπαιδευτικής πολιτικής και πιθανές λύσεις. Το λόγο έχει ο κύριος Θεολογίτης για τη δεύτερη μέρα του συνεδρίου. Χαιρετίζω. Η δεύτερη μέρα του συνεδρίου ήταν γεμάτη από ιδέες, προβληματισμό, κριτική σκέψη και γόνιμο διάλογο με πλούσιο πρόγραμμα. Η δεύτερη κεντρική συνεδρία την ξεκίνησε με την ομιλία του ο κύριος Τόμας Μπάουερ, συντονιστής του Διεθνούς Γραφείου Erasmus+ στο Παιδαγωγικό Πανεπιστήμιο Βιέννης, ο οποίος αναφέρθηκε στη στρατηγική της Αυστρίας σχετικά με την κινητικότητα και την διεθνοποίηση για τα ιδρύματα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και παρουσίασε ένα παράδειγμα βέλτιστης πρακτικής συνεργασίας με την Περιφερειακή Διεύθυνση Εκπαίδευσης Κρήτης. Στη συνέχεια, πραγματοποιήθηκε στρογγυλό τραπέζι με τους συμμετέχοντες και τις συμμετέχουσες να καταθέτουν τις απόψεις τους και τον προβληματισμό τους πάνω στην κλιματική αλλαγή και τέθηκε το θέμα της επιτακτικής ανάγκης για την ενεργειακή μετάβαση και την προώθηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, καθώς και την καλλιέργεια οικολογικής συνείδησης. Επίσης, έλαβε χώρα θεματική συνεδρία αφιερωμένη στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση. Στο πλαίσιό της πραγματοποιήθηκε η κεντρική ομιλία από τον κύριο Βούτσινο Γεώργιο, Γενικό Γραμματέα Επαγγελματικής Εκπαίδευσης, Κατάρτισης και Διαβίου Μάθησης του ΙΠΕΘΑ, ο οποίος παρουσίασε βασικά σημεία του νόμου 5082 του 2024, που αφορά στην ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Επαγγελματικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης, όπου διευκρίνησε τον ρόλο της κεντρικής επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης και που πρόκειται να ιδρυθούν σε διάφορες περιοχές της χώρας. Παρουσιάσεις με ομιλητές από την Ελλάδα και το εξωτερικό πάνω σε θέματα που αφορούν τη μαθητεία ΕΠΑΛ, καθώς και ένα στρογγυλό τραπέζι με θέμα ο ρόλος της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης στο σύγχρονο σχολείο, μεταλυκιακό έτος τάξη μαθητείας ΕΠΑΛ, συνδετικός κρίκος εκπαίδευσης και αγορά εργασίας. Κατά το οποίο αναπτύχθηκε πλούσιος διάλογος σχετικά με το ρόλο και την σπουδαιότητα της σύνδεσης της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης με την αγορά εργασίας. Οι προφορικές ανακοινώσεις της δεύτερης ημέρας του συνεδρίου πραγματοποιήθηκαν σε 6 συνεδρίες κατά τις πρωινές και απογευματινές ώρες. Σε αυτές παρουσιάστηκαν εργασίες που εντάσσονται στους θεματικούς άξονες του συνεδρίου μας, σύγχρονες στρατηγικές μάθησης, περιβαλλοντική και πολιτισμική εκπαίδευση, αειφορία, βιώσιμο μέλλον, το σχολείο ως κοινωνικός οργανισμός μάθησης, σχολική ηγεσία, ευρωπαϊκά και εθνικά προγράμματα εκπαίδευσης, κατάρτισης και καινοτομίας, καθώς και ταξιακής εκπαίδευσης. Τα θέματα των εργασιών ήταν ποικίλα και κινήθηκαν σε ένα ευρύ φάσμα επιστημονικού και παιδαγωγικού ενδιαφέροντος που κάλεψε ένα ταξίδι από την αρχαία φιλοσοφία μέχρι τις σύγχρονες μεθόδους διδασκαλίας. Μεταξύ άλλων, οι εισηγητές έθεσαν τα εξής: ανεστραμμένη τάξη, βασικές αρχές, στόχοι, εργαλεία, αποτελέσματα, προκλήσεις, εναλλακτικές προτάσεις διδασκαλίας των φυσικών επιστημών, η ενίσχυση της δημιουργικής μάθησης στα μαθηματικά μέσα από την αξιοποίηση ερωτημάτων από την πραγματική ζωή, η συμβολή της τεχνολογίας και του ψηφιακού γραμματισμού στη δημιουργική αναπλαισίωση της διδακτικής πράξης,
διαχείριση του χρόνου στην εκπαιδευτική διαδικασία, επαγγελματική ανάπτυξη και εξέλιξη των εκπαιδευτών, χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαιδευτική πράξη, σχεδιασμός και υλοποίηση εικονικών καυσίμων, εικονικών κόσμων και για την εκπαίδευση, η συναισθηματική νοημοσύνη μαθητών στην ψηφιακή επαφή, στην ψηφιακή εποχή. Κατά τη διάρκεια της δεύτερης ημέρας πραγματοποιήθηκαν 4 βιωματικά εργαστήρια με ποικίλα θέματα. Την τρίτη μέρα του συνεδρίου συνεχίστηκε με τον ίδιο ρυθμό και συναφή θεματολογία στους άξονες του συνεδρίου. Αλλά το λόγο έχει η κυρία Χρονάκη. Λοιπόν, η τρίτη κεντρική συνεδρία περιέλαμβανε στρογγυλό τραπέζι με θέμα η ηγεσία και καινοτομή με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Έγινε λόγος για τις δυνατότητες εφαρμογής της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση και τη σχολική ηγεσία, για τα ωφέλη, τα ηθικά ζητήματα και τους κινδύνους που η χρήση της εγκυμονεί. Επίσης, πραγματοποιήθηκε τραπέζι εργασίας, στο οποίο συμμετείχαν στελέχη του Υπουργείου Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού, εκπρόσωποι του ΕΟΠΕΠ και του Διόφαντου, συντονιστές και συντονίστριες μαθητείας από όλη τη χώρα και υπεύθυνοι και υπεύθυνες μαθητείας από την Κρήτη, οι οποίοι προέβησαν σε διάλογο με θέμα το μεταλλικιακό έτος τάξη μαθητείας ΕΠΑΛ, αντάλλαξαν τις εμπειρίες τους και κατέθεσαν τον προβληματισμό τους σχετικά με τις προκλήσεις και τις προοπτικές του θεσμού. Οι προφορικές ανακοινώσεις της τρίτης ημέρας του συνεδρίου πραγματοποιήθηκαν σε 5 συνεδρίες κατά τις πρωινές και απογευματινές ώρες. Σημειώνονται επιγραμματικά κάποια από τα θέματα που έθιξαν οι εισηγητές και οι εισηγήτριες. Θέματα σχολικής ηγεσίας. Ο ρόλος της ηγεσίας στην προώθηση της συμπερίληψης, ηθική ηγεσία, μοντέλα ηγεσίας, διερεύνηση των στυλ ηγεσίας στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα, επιμόρφωση διευθυντών και αποτελεσματική ηγεσία, η σχολική ηγεσία σε περίοδους κρίσης. Άλλα θέματα αφορούσαν στα ευρωπαϊκά προγράμματα για την πρόληψη του εκφοβισμού, για την ένταξη των παιδιών προσφύγων και μεταναστών και για την κλιματική αλλαγή στην εκπαίδευση. Νέα προγράμματα σπουδών, αξιολόγηση και μαθησιακά προφίλ των μαθητών, ψυχική ανθεκτικότητα, καλλιέργεια της ενσυναίσθησης και της ενταξιακής κουλτούρας στο σχολικό πλαίσιο. Η τρίτη μέρα περιελάμβανε επίσης 3 βιωματικά εργαστήρια και την παρουσίαση των αναρτώμενων ανακοινώσεων. Οι εργασίες του συνεδρίου έκλεισαν με την 4η κεντρική συνεδρία, στην οποία πραγματοποιήθηκε εξ αποστάσεως ομιλία από την κυρία Όλγα Λέβανιου, καθηγήτρια κλασικών σπουδών στο Πανεπιστήμιο της Ουάσιγκτον, η οποία τόνισε ότι σε μια επισφαλή ιστορική συγκυρία όπως η σημερινή, οφείλουμε να είμαστε καινοτόμοι, μελετώντας την αρχαιότητα με μια παγκοσμιοποιημένη ματιά. Τέλος, τη σύνδεση με το παρελθόν επισφράγισαν οι μαθητές και οι μαθήτριες του Καλλιτεχνικού Σχολείου Ηρακλείου που μόλις παρακολουθήσαμε, οι οποίοι παρουσίασαν θεατρικό δρόμενο στηριγμένο στις βάκες του Ευρυπίδου. Συνάδελφοι, θα ήθελα σε αυτό το σημείο είναι, νομίζω, η στιγμή να ευχαριστήσω μέσα την καρδιά μου όλους και όλες τις συναδέλφους οι οποίοι έλαβαν το συνέδριο στην πλάτη και το έφεραν μέχρι αυτό το σημείο. Ένα σημείο εξαιρετικό. Αυτό που κάνουν, τους το είπα και στις διάφορες ώρες και μέρες του συνεδρίου, είναι λίγο επικίνδυνο. Τουλάχιστον όσο είμαι εγώ περιφερειακός. Γιατί ανεβάζουν το επίπεδο και εγώ κάτι αυτό που μου αρέσει. Λοιπόν, προχωράμε. Βελτίωσαν δεξιότητες, ανέπτυξαν δεξιότητες, έλυσαν προβλήματα. Από άποψη διοικητικής υποστήριξης, το συνέδριο ήταν εξαιρετικό. Δίπλα στα παιδαγωγικά εξαιρετικά αποτελέσματα. Και τους οφείλεται κάθε τιμή και θα την έχουν. Και την έχουν από μένα. Στην οργανωτική μας επιτροπή, στην εξαιρετική οργανωτική μας επιτροπή, ψάχνω επίθετα να βρω να χαρακτηρίσω τη δουλειά τους πραγματικά. Ήταν η Βάλια η Ανδρεαδάκη, Διευθύντρια της Αυτοτελούς Διεύθυνσης, Περιφερειακής Διεύθυνσης. Η Αργυρό η Βασιλιάδη, η Μαρία Βασάκη, η Ερία Ταϊβουράκη, η Μαρία Γιανναδάκη, η Ελευθερία η Δασκαλάκη, η Βίκη Δολαψάκη, ο Όμηρος, ο Θεολογίτης, ο Βασίλης Κοντογιάννης, η Κατερίνα Κουτσουδάκη, ο Μανώλης Σταυρακάκης, ο Λευτέρης ο Τσαγκαράκης, ο Νίκος ο Τσαρδακάς, ο Γιάννης ο Χαριτάκης, η Κατερίνα Χρονάκη και φυσικά δίπλα και
οι δύο διευθυντές των σχολείων, ο Γιάννης Παπαδάκης του Πρότυπου Γυμνασίου και η Μαρία η Πολυχρονάκη, διευθύντρια του Πρότυπου Λυκείου που μας φιλοξενούν. Όμως, ισχυρή συμμετοχή και συνεισφορά στις εργασίες του συνεδρίου είχαν και τα μέλη της τεχνικής υποστήριξης και της γραμματείας μας, δηλαδή η Άννα η Μακρύ, η Αλεξάνδρα Τσεκούρα, ο Γιάννης ο Χανιωτάκης, ο Πόπη Αναγνωστάκη, ο Νίκος ο Βασιλάκης, η Ιωάννα η Ραμουτσάκη, η Ελένη Καραγιάννη, η Ελένη Προύντζου, ο Γιάννης Σταυρακάκης, η Σύση Κρουσταλίδου. Επίσης, πολύ σημαντική είναι η συνεισφορά της κυρίας Μαρκάκη, της Χαράς, που είναι εδώ. Τράβηξε τις φωτογραφίες, εξαιρετικές φωτογραφίες διάρκεια του συνεδρίου και υποστήριξε την προηγούμενη διάλεξη με τη μετάφραση που έκανε και ο σύμβουλος της αγγλικής γλώσσας και την ευχαριστούμε επίσης. Περάσαμε όλοι μαζί 3 μέρες γεμάτες ιδέες, προτάσεις, προβληματισμούς, σημαντικές παρεμβάσεις από τον εκπαιδευτικό χώρο και τον χώρο της ακαδημαϊκής έρευνας που οδήγησαν, νομίζω, σε αξιόλογα συμπεράσματα αλλά και σε νέα ερωτήματα. Αλλήμον αν δεν το έκαναν. Η έρευνα δεν σταματά ποτέ. Την περασμένη Παρασκευή, πριν 2 μέρες, ολοκλήρωσα την ενακτήρια ομιλία μου με τη φράση «Αγαπητοί και αγαπητές σύνεδροι, το 5ο Διεθνές Συνέδριο της Περιφερειακής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης Κρήτης σας ανήκει». Τώρα, στο κλείσιμο, πρέπει να πούμε ότι με την έκδοση των πρακτικών που θα ακολουθήσει σύντομα, παραδίδουμε τα πορίσματα του συνεδρίου στην εκπαιδευτική κοινότητα. Και αυτονόητα δίνουμε ραντεβού στο επόμενο, στο 6ο Διεθνές Συνέδριο, Επιστημονικό Συνέδριο της Περιφερειακής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης Κρήτης. Και μέχρι τότε να είμαστε καλά. Σας ευχαριστούμε όλους. Καλό βράδυ.